φύλακα αγγελέ μου και γλυκέ καημέ μου, της άνοιξης λουλούδι και της καρδιάς τραγούδι. Είπα σε ξεπεράσα και τέλος ο καημός μου κι όλα ακυρωθήκαν με ένα χαμογέλο σου. Ξανά στο κόκκινο καρδιά μου και δεν σε νοιάζει η φωτιά μου, και δεν σε νοιάζει η φωτιά μου που με έχει λιώσει τελικά. Αχ, το πίνω στη μύγια σου το φαρμάκι με ένα στεναγμό. Γράμματα σου στέλνω γράμματα και με παίρνουνε τα κλάματα. Δυο φυλάκια και ένα χάδι από σένα π' αγαπώ. Έβαλα στην καρδιά σημάδι, μακριά σου πια δεν ζω. Και από μια μεγάλη αγάπη πως καταντήσα εγώ, έγινα σκληρό αντσαλί και ακόμα την μισώ. Αν είσαι αγγέλος ήρθες να με πάρεις, να πας στην απάνω γειτόνιτσα, στην απάνω γειτόνιτσα. Ωραία απόψε που μανούλα μου, ωραία απόψε που κοιμόμουνα. Όσο γλυκιά είναι η ζωή, μα τόση πίκρα έχει. Άιντε καραγκούνα, γκούνα καραγκούνα, βγάλε το μαντίλι από τα μαλλιά, από τα μαλλιά. Έλα να χορέψεις μια γυροβόλια, μια γυροβόλια. Ρίξε μου τώρα βασάκι κάτω από το τραπεζάκι. Δε σου κάνω τον Άγιο, αχ, αμάρτησα για μια νύχτα παράνομα, αχ, περπάτησα. Η θάλασσα στεριά να γίνει κι η γη να ανάψει σαν καμίνι. Και έχω χαρά και πάω στα στεριά και πετάω. Είδα ματιά χίλια δυο μαύρα πράσινα μέλια. Φίλοι μου κι αν με ρωτάτε ποιος το κάνει τούτο γαμό. Ωραία, αν μ' αγαπάς, αν μ' αγαπάς να μου το πεις. Ωραία, ναι φταίξα, συμπαθήσε με, καλέ κύρα Γιώργενα. Διαμάντο, ποιος καλέ μου σε επιλύσε. Ωραία, μια μελαχρίνη, μια μελαχρίνη. Ωραία, μια μελαχρίνη δε μου δώσε φίλη. Ωραία, μπαίνω μες στα, ωραία, μπαίνω μες στα αμπέλι. Ωραία, μπαίνω μες στα αμπέλι σαν η κόκκιρα, μωρ σαν η κόκκιρα. Οι ελπίδες πήρανε του χαμού τη ράτα, έτσι απόψε φως μου καταραίω στον έρωτα σου τον ωραίο. Κατάλαβα το σφάλμα μου όπου με σένα ζούσα και νιώσα πια το τέλος μου, το πως θα καταντούσα. Δίνω στο παιδί που αξίζει 5 τάλι πυράκλισσα, ενάρθει να μου τραγουδήσει δυο σμυρνέικα παλιά. Ωραία καημένια αραναράχο παντάβε ελίδα βέλη. Τον ήλιο έκλεψα
απ' το στερέωμα και μες στο σπίτι μου τον έχω βάλει μαμπά και στις μαργαρίτες για να δεις αν σ' αγαπώ. Τα κόκκινα γαρίφαλα το αίμα απ' την καρδιά μου σου στέλνω χαιρετίσματα να δεις την αγκαλιά μου. Ο έρωτας σου μάτια μου είναι σαν το μπουχάζι, σαν με φυλάς ζαλίζομαι, την παγαρδιά μου αλλάζει. Δεν ανοίγουνε δυο πόρτες με το ίδιο το κλειδί, δυο καρδιές δεν συμφωνούνε και τρίτος μέσα για να μπει. Είσαι ένας πειρασμός, ένας άγγελος σωστός, μάτια, φρύδια και μαλλιά, αμαρτία και φωτιά. Κοίτα τι έκανες κι απόψε πάλι χορεύεις και μας πιάνεις άλλη. Ένα πληγωμένο χελιδόνι έγινε η καρδιά μου τώρα μόνη. Ένα πληγωμένο χελιδόνι έγινε η καρδιά μου τώρα μόνη. Κοίτα τα σημαδιά, κοίτα τα σημαδιά που δίνει τα φιλιά της, τα γλυκά της χάδια. Όταν το ανοίξεις πάλι σαν αθώδες, σου στείλα να ξέρεις άλλες 1000 φορές. Δεν αντέχω, δεν αντέχω, κανείς δεν είναι κανένας, μάρτυρας μου είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος ο λογικός είναι τύπος λαϊκός. Μην αρχίσεις τη μουρμούρα, άκου πρώτα να σου πω. Το δικό μου παπλώμα είναι για 2 ατόμα και δεν παίρνει μπαλώμα. Το δικό μου παπλώμα όλοι έχουνε γυναίκες που έχουνε χρυσή καρδιά. Μα εγώ έχω μια γκρινιάρα που μου καίει την καρδιά. Μα εγώ έχω μια γκρινιάρα που μου τρώει την καρδιά. Σαν Θεέ μου άγγελε με βασανίζεις, στο πέρασμά σου με συγκαλονίζεις. 1000 νύχτες περπατώ, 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 με λαχτάρα να σου πω σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Δυο φυλάκια κι ένα χάδι από σένα π' αγαπώ. Θα βάλα στην καρδιά σημάδι, μαγεία σου πια δεν ζω. Παραδίνομαι σε σένα, παραδίνομαι, ό,τι θέλεις κι όπως θέλεις. Εγώ γίνομαι, εγώ γίνομαι, παιχνιδάκι μες στα χέρια σου αφήνομαι. Μου πες θα έρθεις απόψε κι εγώ σε καρτερώ. Έχω να σου δώσω τα θανάτο νερό. Ναι, τον έρωτά μας και στην καρδιά μας γλυκιά μ' αγάπη βάζουν φωτιά. Το κατήπενιο ζώντα, αμάν θέλω να'ρθώ μια βραδιά να μου πεις τα μυστικά. Άμα που έχεις μέσα στην καρδιά μου, για λέει